Καλησπέρα και από μένα. Καλή χρονιά με υγεία σε όλους αυτές τις δύσκολες εποχές που ζούμε. Η πρώτη συνάντησή μας μετά την εκλογή του νέου Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας γίνεται σε καταστάσεις προφανώς δύσκολες λόγω της πανδημίας, αλλά και ιδιαίτερα για τη γειτονιά μας. Συγκεκριμένα, και ενώ ακόμα οι συνέπειες της πυρκαγιάς του Αυγούστου είναι υπαρκτές, δίπλα μας ακόμα υπάρχουν καμένα. Λέμε εδώ την κυρία Βάρσου και κάτω στο ποτάμι ακόμα τα πράγματα είναι δύσκολα. Η πολιτεία μέσω του Υπουργείου Περιβάλλοντος επαναφέρει την ανακατασκευή του ΑΚ Γαρυμπόπουλου με σκοπό την τοποθέτηση παράπλευρων διοδίων την επόμενη διετία και το εκπαθέστερο και αυτό που εμάς μας ενδιαφέρει για τη συνηθία μας, την εκτέλεση των πληροφοριακών ρυθμίσεων συνοδού Ερμιώνης εντός του 2022. Να τονίσω στο σημείο αυτό, προφανώς το ξέρουμε όλοι εδώ μας αγαριώτες, ότι ο οδός Ερμιώνης είναι η μία από τις δύο κεντρικές οδούς σύνδεσης της Τουρκίας μας, μαζί με την οδό Πριζημίας, και της πράγμαση, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι και ο οδός εξόδου κινδύνου σε έκτακτη περίπτωση, όπως συνέβη το καλοκαίρι με την πυρκαγιά. Η εργασία λοιπόν θα είναι καταστροφική για τη συνοικία μας, αυτό είναι προφανές. Παρ' όλα αυτά σχεδιάζονται εκ νέου και πρέπει να το τονίσουμε με διαφορετική ονομασία, καθώς όλα τα προηγούμενα χρόνια απορρίπτονταν και από το σύλλογό μας και από τους κατοίκους των Αδαμών, αλλά και από το Δήμο της Κηφισιάς. Την 9 Δεκεμβρίου 2021 κοινοποιήθηκε στο Σύλλογο από την Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου Κηφισιάς με αριθμό 7928 2 Νοεμβρίου 2021 απόφαση του περιβάλλοντος, απόφαση του Υπουργείου Περιβάλλοντος, υπογεγραμμένη από τον Γενικό Διευθυντή Περιβαλλοντικής Πολιτικής, τον κύριο Δημόπουλο, με αντικείμενα την έγκριση τέλεσης κυκλοφοριακών ρυθμίσεων συνοδού Ερμιώνης και την ανακατασκευή του ΑΚ Γαρυμπόπουλου. Η απόφαση αυτή είχε κοινοποιηθεί στο Δήμο 7 Δεκεμβρίου. Σας κουράζω λίγο με ημερομηνίες, γιατί είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι η κοινοποίηση έγινε όχι τυχαία από το Υπουργείο, ένα και πλέον μήνα μετά την ανάρτηση της απόφασης στην διάβια. Άρα λοιπόν η καθυστέρηση αυτή στην κοινοποίηση είχε ως αποτέλεσμα να χαθεί κρίσιμος χρόνος ως προς τη δυνατότητά μας και τη δυνατότητα και του Δήμου και άλλων φορέων να ασκήσουν μια δικαστική προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας, που είναι 60 ημέρες από τη δημοσίευση της απόφασης. Δεύτερον, τα έργα στην Ερμιώνης αναλυθώς χαρακτηρίζονται ως προσωρινά έργα οδοποιίας. Προσωρινά έργα οδοποιίας, αυτό λένε ότι θα κάνουμε, απλά προσωρινά έργα οδοποιίας. Σήμερα τι στην πραγματικότητα όμως σχεδιάζεται η διέλευση όλων των οχημάτων με κατεύθυνση προς Αθήνα, τον παράδρομο της Αθηνικής, κλείνοντας γνωστών σε εμάς στενά της περιοχής μας, καθώς όλοι οι οδηγοί θα ψάχνουν και άλλα σημεία διεξόδου μέσα από την κίνηση. Τεχνική μελέτη που έχουμε στα χέρια μας και θα σας παρουσιαστεί στη συνέχεια και από τον Μίλιο του Ζαφυρούλη, μιλάει για πολλαπλασιασμό της κίνησης των οχημάτων. Άρα οι άλλο παρεμβάσεις θα προκαλέσουν σε όλους μας τεράστια αύξηση στον χρόνο μετακίνησής μας, ακόμα και της πιο απλής, αύξηση του κινδύνου ατυχημάτων για πεζούς και οχήματα, περιβαλλοντολογική υποβάθμιση, έντονη χορύπανση κτλ. Ως αποκορύφωμα όλων αυτών, έχει εγκριθεί και από το Υπουργείο Περιβάλλοντος η κατασκευή του κόμβου εξόδου, αυτό που ο αείμνηστος κ. Διαζόπουλος χαρακτήριζε με τη φράση που εδώ εμείς όλοι ξέρουμε οι Αδαμιώτες πώς συνέλεγε. Στην οδό Ερμιώνη λοιπόν θέλουν να το κατασκευάσουν αυτό, μέχρι περίπου και την οδό Λακωνίας, για την έξοδο των οχημάτων προς την Εθνική Οδό, στο ρεύμα προς Πειραιά, που είχαν εισέλθει νωρίτερα και κινούνταν στο παράδρομο, αλλά και τοποθέτηση φαναριού πάνω από την υφιστάμενη γέφυρα της οδού Ερμιώνης. Μαθηματικά αυτό που σχεδιάζουν είναι αδύνατο να γίνει, γιατί ο χώρος των οχημάτων θα κινείται και θέλουν να διοικητεύσουν μέσω του άνω κατασκευάσματος αυτού του τερατουργήματος. Δεν γίνεται. Και γιατί δεν γίνεται, γιατί και ο οδός Ερμιώνης και ο παράδρομος μας είχαν κατασκευαστεί για την εξυπηρέτηση και μόνο, πρέπει να το ξέρουμε αυτό, είχαν κατασκευαστεί και μόνο ως οδός εξυπηρέτησης των κατοίκων των Αδαμών. Και από εκεί φτάσουμε στο σημείο που είμαστε τώρα. Για να γίνει μάλιστα αυτό τερατούργημα, έτσι το λέμε εμείς, τερατούργημα το σύλλογο, θα καταστραφεί και την οξυσοσφόρος Πρασίνη, παραβλέπωση του οδού Ερμιώνης, και εδώ είναι θετικό ότι πρέπει να υπάρξει και η έγκριση του Δήμου για να γίνει αυτό νομικά, και υπάρχει ρητή δέσμευση και του κ. Δημάρχου, του κ. Μακρύου, ότι δεν θα υπάρξει ποτέ αυτή η έγκριση.
Ο Σύλλογος μας λοιπόν, μόλις έλαβε γνώση των παραπάνω σχεδίων, κινήθηκε άμεσα και με διαχρηματικά μέσα έχει ασκήσει ήδη τα νόμιμα ένδικα μέσα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο και λόγω των συνθηκών, απλά να πω ότι η αποτροπή των καταστροφικών για την περιοχή μας σχεδίων απαιτεί συνεχή αγώνα, εγρήγορση και τη συμμετοχή όλων μας. Απαιτεί όμως και τη σαφρή βούληση και τη δέσμευση και του Δήμου και του κ. Δημάρχου και όλων των Δημοτικών Συμβούλων, βλέπω εδώ πολλούς Δημοτικούς Συμβούλους και επικεφαλείς, ότι θα κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για την αποτροπή. Σας καλούμε λοιπόν όλους ως Σύλλογο να συμμετάσχετε στο μέτρο του δυνατού σε κινητοποιήσεις που άμεσα θα πραγματοποιήσει ο Σύλλογος. Δύο ανακοινώσεις ως προς αυτό. Η πρώτη εκδήλωση είναι η τέλεση μια διατροφήτευση που θα γίνει στις 16 Πρώτου του 2022, την άλλη Κυριακή, στην Οδό Ερμιώνη, σε συνεργασία με την Υπηρεσία Πρασίνου του Δήμου και τον κ. Σκορδίλη, για να αποδείξουμε στο Υπουργείο και στη Νέα Οδό ότι εμείς δεν θέλουμε μπάζα, αλλά υψηλά δέντρα. Γιατί ο χώρος που θέλουν να κάνουν το τσιτσούνι είναι έτσι το στρατηγός, είναι εγκεκριμένος χώρος πρασίνου, ενταγμένος στο σχέδιο όλης της περιοχής. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει και η έκδοση κειμένου καταδίκης των έργων που θα διαδημηθεί από το Σύλλογο στους κατοίκους των Αδαμών, αλλά και γειτονικών άλλων περιοχών που επίσης βρίσκονται, προς τη συλλογή υπογραφών, το οποίο θα αποσταλεί στους βουλευτές όλων των κομμάτων της εκλογικής μας περιφέρειας, αλλά και σε αρμόδια υπουργεία, στοχεύοντας στην άσκηση πίεσης στην πολιτική ηγεσία. Σας ευχαριστώ λοιπόν για την παρουσία σας και την προσοχή σας. Σας περιμένουμε όλους στις δράσεις μας. Εδώ είναι μια πρώτη ενημέρωση. Θέλει αγώνα, δεν θέλει μόνο λόγια και ενημέρωση. Και να σας καλέσω να είμαστε πάντοτε δυναμικοί και πάντοτε όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ και να δώσω το λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Θα συγχαρώ τον Σύλλογο που σε συνεργασία με εμάς, αλλά κυρίως ο Σύλλογος, κατάφερε να οργανώσει την απόψινή συνάντηση. Είμαι βέβαιος ή τουλάχιστον θέλω να πιστεύω ότι θα τηρηθούν έως τέλους της συνάντησης τα μέτρα, τα προβλεπόμενα, γιατί βλέπω πράγματι αυξημένη συμμετοχή. Αν το θέλαμε θα μπορούσαμε να είχαμε πολλαπλάσια προσέλευση, αλλά αυτό καθίσταται επικίνδυνο, όπως όλοι γνωρίζετε. Ευχαριστώ από καρδιάς τον φίλο, τον Διευθυντή του Λυκείου, τον κύριο Κούτσικο, που για ακόμα μια φορά μας φιλοξενεί. Συμπολίτες και συμπολίτες από εδώ, από αυτόν ακριβώς τον χώρο, το θυμάστε πολλές και πολλοί από εσάς, έχει ξεκινήσει και πάντοτε με νικηφόρο αποτέλεσμα ο αγώνας μας κατά αυτών όλων των κατά καιρούς και με διαφορετικό μανδύα αποτρόπιων σχεδίων για το περιβάλλον, για την ποιότητα ζωής της περιοχής και ευρύτερα θα μπορούσα να πω της δυτικής πλευράς του Δήμου μας, με επίκεντρο όμως της Αδάμου που βρισκόμαστε στη διοίκηση του Δήμου. 5 φορές, αυτή μάλλον είναι η 5η ή η 6η, ξεκινήσαμε να συζητάμε σε εισάριθμες ανακοινήσεις του θέματος είτε των διοδίων είτε τώρα αυτών των έργων που είτε κατά πρόφαση είτε μπορεί και ειλικρινώς να μην συνδέονται ακριβώς με τα διόδια, δεν πάβουν όμως να είναι έργα τα οποία τα απορρίπτουμε. Και η σημερινή συνάντηση έχει ως σκοπό αφενός φυσικά την ενημέρωσή σας ως πολίτες της περιοχής και κάτοικοι των Αδαμών κατά κύριο λόγο. Ελάτε κύριε Βουλευτά, ελάτε μπροστά αν θέλετε. Και αφετέρου να πυκνώσουμε τον αγώνα αυτόν, γιατί δεν μπαίνει ζήτημα τι θα κάνουμε, ασφαλώς, αντιλαμβάνεστε αυτό. Δεν είναι να πάρουμε απόφαση τι θα κάνουμε. Εξυπακούεται ότι αδιάλακτα και αμετακίνητα είμαστε όλοι και συσπηρωμένοι φυσικά, όπως αποδεικνύεται άλλωστε, είμαστε όλοι στην κατεύθυνση να υπερασπίσουμε τα συμφέροντα της συνοικίας και της περιοχής και να προασπίσουμε την ποιότητα ζωής, ειδικά σε μια συνοικία που κατά τη γνώμη μου, ορισμένοι καμιά φορά να το λέω μηδιούν ειρωνικά, κατά τη γνώμη μου είναι η συνοικία πρότυπο της Κηφισιάς. Δεν θα εξηγήσω τώρα για λόγους οικονομίας χρόνου το γιατί. Ξεκινώντας λοιπόν λέμε ότι πάντοτε είτε είναι στο προσκήνιο είτε κρύβεται από πίσω. Δεν είμαστε διατεθειμένοι να δεχτούμε αντιθέτως
θα πολεμήσουμε με κάθε τρόπο την λειτουργία διοδίων με οποιαδήποτε μορφή, είτε πλευρικών, είτε μετοπικών, είτε αοράτων δορυφορικών, είτε αναλογικών κτλ. Επειδή θέλω να συντομεύσω, δεν θα πω το γιατί για τα διόδια έχουμε κουβεντιάσει άπειρες φορές. Δεύτερον και κύριον για μένα σήμερα, το κύριον είναι αυτό για μένα σήμερα, αυτά τα έργα τα οποία σύμφωνα με τα έγγραφα του Υπουργείου επισπεύδονται για το 22, ενώ τα διόδια είναι στις καλένδες, είναι περιτά, εντελώς περιτά, δεν συζητώ ότι είναι αποτρόπαια, είναι όμως και περιτά και είναι και επιζήμια δημοσιονομικά. Δηλαδή το κράτος, μας ενδιαφέρει και αυτό. Πρώτα βάζουμε την περιοχή μας και το συμφέρον της, αλλά το κράτος κατά κυριολεξία θα πετάξει εκατοντάδες εκατομμύρια για να γίνουν φαραωνικά έργα τα οποία ποτέ κανείς δεν τα ζήτησε. Πολύ απλά, αν εμείς θέλαμε η αυτοδιοίκηση της Κηφισιάς και της Βόρειας Αττικής, αν ήθελε η περιφέρεια Αττικής, αν έβλεπε ότι η γέφυρα Βαρυγκόπης δεν είναι λειτουργική, είναι επικίνδυνη, είναι ανασφαλής, δημιουργεί προβλήματα, είναι στενή, θα το είχαμε βάλει το ζήτημα πολλές φορές, αν όχι εμείς, οι προηγούμενοι από εμάς. Ποτέ δεν μπήκε από κανέναν. Γιατί ό,τι φέρνουν στις Αδάμες, ως προσωρινό υποτίθεται, το φέρνουν ως επίπτωση και παρεπόμενο της κατεδάφισης και επανανέγευσης της γέφυρας της Βαρυγκόπης. Για να γίνει πιο πλατιά η γέφυρα της Βαρυγκόπης. Λες και ήταν ποτέ αυτό το πρόβλημα κανενός από εμάς. Ουδέποτε ήταν.